συνθέτες, κάτι που είχε πει, κάτι που είχε κάνει που το θεωρείτε κάπως αξιομνημόνευτο, αν υπάρχει βέβαια. Κάτι για την προσωπικότητα κάποιου από αυτούς τους συνθέτες. Αν παίρναμε τα δύο πιο μεγάλα ονόματα, δηλαδή του Σκαλκότα και του Καλομήρη. Ναι, τον Σκαλκότα τον έβλεπα πάρα πολύ συχνά. Δεν είχα ιδιαίτερη φιλία. Ο άντρας μου είχε φιλία μαζί του, καθώς και με τον Μητρόπουλο και με όλους αυτούς. Τα διαστημικής σκηνής και συνεργαζόταν μαζί τους. Εγώ μάλλον τυπικά με αυτούς. Μάλλον τυπικά γιατί αυτοί δεν συνεργαζόταν συνέχεια με το Εθνικό Θέατρο. Ας πούμε, ο Σκαλκώτας έρχονταν στην ορχήστρα, ναι. Αλλά ο Καλομήρης ερχόταν, ας πούμε, στη διοίκηση. Τον έβλεπα εγώ, ας πούμε, να μην πάμε λίγη καλημέρα. Αλλά έτσι, ας πούμε, ιδιαίτερη σχέση, ακόμη τότε μια υπάλληλη νέα, μόλις κάτι, αν και όλοι με πρόσεξαν από την αρχή. Λένε ειδικά για τον Βάρβο, ότι ήταν ένας πολύ ευαίσθητος. Με τον Περεδάκη. Πολύ ευαίσθητος και θαυμάσιος άνθρωπος. Ναι, ναι. Τον είχατε γνωρίσει αρκετά ή και αυτόν έτσι? Όχι, και αυτόν έτσι, γιατί όπως σας είπα ήμουν γραμματέας του δραματολογίου και έπρεπε τα έργα και οι μουσικές όλες αυτές να περνούν από μένα για να έχω την φροντίδα να διαμοιραστούν στην καλλιτεχνική επιτροπή προς κρίσιμη. Ξέρετε να σου πω ότι γνώρισα και τον Λαφράγκα. Και τον Λαφράγκα. Και τον Λαφράγκα. Είχε φέρει τη μουσική του, την όπερα του Τιβιδό, για να εγκριθεί να παιχτεί από τη Βιλική Σκηνή. Αλλά δεν την εγκρίναν το καηβέρι. Και μετά τώρα, ύστερα από πολλά χρόνια, είδα ότι την ανεβάσαμε. Δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω ποια χρόνια, αλλά ξέρω ότι την ανεβάσαμε. Είναι κρίμα όταν τέτοιες εγκρίσεις δεν δίνονται. Ναι, όταν πρέπει. Οι περισσότεροι δεν το κάνουν. Ναι, νομίζω ότι δεν ζούσε πια. Δεν ζούσε πια, νομίζω, ο Λαφράγκας όταν παίξαν το έργο του. Αλλά τότε δεν το είχαν εκεί. Έτσι ένας όχι μικρού χαμηλώνας ένας άνθρωπος, ήταν ήδη δικαιωμένος πολύ από τότε. Πολλά χρόνια. Κυρία Καλίτση, υπήρχαν και τότε το που λέμε βεντέτες στον διαφόρους χώρους, είτε ήταν η μουσική, είτε ήταν οι συγγραφείς, είτε ήταν ηθοποιοί. Υπάρχουν και τώρα οι αντίστοιχοι τους, έτσι δεν είναι? Βλέπετε κάποια διαφορά? Η λογική μεταξύ τους. Να σου πω, εγώ ίσα σε μια εποχή τόσο ωραία και τόσο πνευματική που τη σημερινή κίνηση, την πνευματική, την καλλιτεχνική δεν την γνωρίζω και δεν μπορώ να έχω γνώμη. Ξέρω ότι αυτοί όλοι ήταν θαυμάσιοι εργάτες της τέχνης και θαυμάσιοι άνθρωποι, θαυμάσιοι χαρακτήρες. Και ποιος, ας πούμε, δεν ήταν από αυτούς ο ένας. Δεν ξέρω αν αναπλήρωσες για τη μουσική. Είναι κάτι που ποτέ δεν ολοκληρώνεται αυτό το θέμα, αλλά ας προχωρήσουμε. Και αν στη συνέχεια το ξαναβλέπουμε, το ξαναπιάνουμε. Λέγαμε προχθές και θα θέλαμε να το δούμε και σήμερα. Επειδή πιστεύω και νομίζω και όλοι οι παρόντες ότι η διοίκηση ενός θεάτρου είναι πολύ σημαντική, έτσι δεν είναι? Ενός τέτοιου θεάτρου και μάλιστα κρατικού. Αυτοί που πέρασαν από το θέατρο πρέπει να ήταν κορυφαίες μορφές οι περισσότεροι. Θυμάστε ορισμένους, σας έκαναν εντύπωση? Ναι, μου έκανε εντύπωση η εποχή του Μπατιά, ο οποίος είχε το χάρισμα να συγκεντρώνει όλες τις αξίες. Βέβαια είχε και της κυβερνήσεως και του μεταξάρα, ας πούμε, τη βοήθεια. Μας πείτε λίγο τη βοήθεια που είχε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, καθιέρωσαν αυτό το ποσοστό του δημοσίου του υποδρόμου και των δημοσίων θεμάτων, την εισφορά αυτή. Έπειτα, όχι έξοδα, όλο το προϋπολογισμό τον πλήρωνε το κράτος. Δεν υπήρχε ζήτημα οικονομικό, να αντιμετωπίσει ζήτημα οικονομικό, δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση. Και ανέβαλε
λοιπόν προπολεμικά. Ο Βασιλιάς προπολεμικά στην κατοχή της Ιερουσαλήμης, ο οποίος βέβαια και αυτός μπόρεσε να... Τώρα ήταν εποχή που κανένας μας δεν απελάμβανε, όλοι μας υποφέραν. Το κράτησε σε κάποιο επίπεδο μέχρι στιγμής. Το κράτησε όσο μπορούσε, χωρίς στελέχη, χωρίς αυτά. Μετά την κατοχή, κάποιος σας έκανε δίκη. Μετά την κατοχή ήταν, νομίζω ότι κάτι σημειώσεις που σου έχω δώσει. Μπορείς να μου πεις από εκεί κάτι, γιατί έτσι... Ο Ροντήρης νομίζω ήταν έτσι. Ο Ροντήρης μεγάλη φυσιογνωμία, πάρα πολύ μεγάλη φυσιογνωμία. Και βέβαια ο Εμίλιος Χορμούζιος, έτσι. Και ο Εμίλιος Χορμούζιος και ο Βενέζης και ο Μινωτής, όλοι αυτοί έφεραν το θέατρο. Τελικά ο Βενετής πρέπει να είναι ο δεινόσαυρος του θεάτρου, έτσι δεν είναι. Από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα. Μεγάλη προσωπικότητα. Η φυσιογνωμία είναι ολόκληρη τσολίδια της Ελλάδας. Τώρα βέβαια δεν μπορώ να... Ασφαλώς θα το σκέφτονται κι άλλοι. Ναι, βέβαια. Θα το σκέφτονται κι άλλοι, όπως και ο Βεάκης, Ο Βεάκης έπαιξε στο εθνικό. Αν έπαιζε στο εθνικό, δεν ξέρω, από την πρώτη, από την άλλη, να πάμε και στις γυναίκες λίγο της να πάμε στις γυναίκες, σε ποια να πάμε στην, μια που είπαμε για τον Μινωτή, να πάμε στην Παξινού. Η Παξινού ήταν πάρα πολύ μορφωμένη, πάρα πολύ γενναιόδορη, πολύ καλός άνθρωπος. Ήταν άνθρωπος που εκδηλωνόταν, δεν ήταν πολύ του τύπου. Εκδηλωνόταν, μπορούσε ας πούμε να σου κάνει ένα αστείο χωρίς να σε ξέρει πολύ καλά. Είχε πάρα πολύ καλή αγωγή βέβαια και πολύ μεγάλη μόρφωση. Ήταν από πολύ πλούσια οικογένεια, πάρα πολύ πλούσια οικογένεια και έπαιζε πιάνο βεβαίως και συνέθεσε και τη μουσική, όπως είπαμε, και την προδοτήρα. Επειδή αναφέρεστε συνέχεια στη μόρφωση, και δεν ξέρω αν σου κάνει εντύπωση. Ναι, μέσα εκεί συνήθως... Ένας ηθοποιός, εκτός από το ταλέντο, το οποίο μπορεί να έχει ένα αμφισβήτητο, νομίζετε ότι πρέπει να έχει μια μόρφωση? Οπωσδήποτε πρέπει να έχει μια μόρφωση, γιατί τα κείμενα, τουλάχιστον στο Εθνικό Θέατρο, είναι όλα κλασικά. Λοιπόν, αν δεν μελετήσει λίγο Μολιέρο, δεν μελετήσει Σέξπιρ, τους τραγικούς, όλους αυτούς, δεν μπορεί να νιώσει και το έργο του. Θυμάμαι την Παπαδάκη, η οποία ερχόταν με το ρόλο της και είχε και μια στίβα, όχι μια στίβα, 3, 4, 5 αναλόγως ότι της χρειαζόταν. Σημειώσεις. Της βιβλία. Βιβλία από οποία αντλούσε και σημείωνε στο πλάι του ρόλου της, ότι ο Κοκτό, ο Αντουάνο, ξέρω εγώ τι, το έπαιζαν έτσι, το έλεγαν αλλιώς. Πάντοτε. Και υπάρξει μου και ο Μινωτής είναι άλλο. Μια που έτσι η κουβέντα βγαίνει μόνη της στην Παπαδάκη. Θα χρειαστεί να κάνω μια δεύτερη παρένθεση. Ακριβώς πάλι τον έχω το Παπαδάκη. Και στους αυτό δείχνει τον σεβασμό και την εκτίμηση που της έχω, για να κάνω πάρα πολύ το όνομά της στην παρένθεση. Γιατί μιλήσαμε για ταλέντο και για μόρφωση. Και φαντάζομαι θα συμφωνείτε μαζί μου ότι το ταλέντο από μόνο του είναι απλά μια υπόσχεση και τίποτα περισσότερο. Η μόρφωση βοηθάει στο να πραγματοθεί η υπόσχεση αυτή. Ναι, δεν είναι εξάρτητο παιδί μου, αλλά εάν δεν γεννηθείς με το χάρισμα αυτό, αυτό δεν κερδίζεται απλώς με τη μόρφωση. Θα μείνεις ένας εγκεφαλικός ηθοποιός ή ηθοποιός στα γράμματα ή σε αυτά. Αν δεν τα αφομοιώσεις όλα αυτά τα πράγματα, αν δεν τα δεχτείς, αν δεν τα κάνεις κτήμα σου, τι να σου κάνει. Επομένως πρέπει να υπάρχει μια συνύπαρξη κατά κάποιο τρόπο. Και βέβαια. Το ταλέντο και της μόρφωσης. Βέβαια, να συνδυαστούν τα δύο. Να κάνουμε μια ερώτηση, βέβαια υποκειμενική είναι η απάντηση, αλλά εσείς με την πείρα σας.
ήταν τότε περισσότερο μορφωμένοι ηθοποιοί από ότι τώρα. Και τώρα κάνουν τη δραματική του σχολή, η οποία τους διδάσκει και ιστορία τέχνης και υποκριτική και κείμενα και να παίζουν ορισμένες σκηνές από έργα. Έχουν και τώρα μία βασική. Από εκεί και πέρα ο κάθε φοιτητής της δραματικής, κάθε σπουδαστής της δραματικής σχολής, αναλόγως των ικανοτήτων του θα μορφωθεί παραπέρα. Γιατί η σχολή θα του δώσει τις βάσεις. Μέχρι τη συντασκία, μέχρι χώρο του διδάσκει. Από εκεί και πέρα είναι ατομικό θέμα του καθενός. Όπως και στη ζωή. Θα πάει από το σχολείο σου τις βάσεις, από το σχολείο σου από το πανεπιστήμιο και από εκεί θα εξελιχθείς σύμφωνα με τις ικανότητες σου. Άλλωστε το σχολείο και οι σχολές γενικότερα δίνουν το ελάχιστο των γνώσεων που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος. Δίνουν μια κατεύθυνση, θα σου δώσουν την κατεύθυνση. Δεν μπορείς. Τελειώνοντας το πανεπιστήμιο δεν θα βγεις σοφός. Μα άλλωστε και η γνώση δεν τελειώνει ποτέ. Δεν θα βγεις σοφός. Η ζωή μετά θα σε δοκιμάσει και θα σε αναδείξει αν έχεις το ποσό. Κυρία Φελίτση, πριν δούμε στην Παπαδάκη, που είναι και ένα μεγάλο βέβαια κεφάλαιο του θεάτρου, αλλά και τραγικό, έτσι πολύ είναι. Μεγάλο. Τραγικό, έχεις δίκιο. Να σας ρωτήσω, υπάρχουν πολλές φορές ακούγονται αιτιάσεις ότι ορισμένοι ηθοποιοί στο Εθνικό Θέατρο τότε και τώρα υπήρξαν μόνιμοι. Ναι. Και κατά κάποιο τρόπο αυτό προκαλεί μια δυσαρέσκεια. Τι γνώμη έχετε εσύ γι' αυτό? Θα πρέπει να ανανεώνεται το Εθνικό Θέατρο? Θα πρέπει να περνάνε όλοι από εκεί, από τη σχολή του? Μα ήδη ανανεώνονται, γιατί οι αριστούχοι της δραματικής σχολής προσλαμβάνονται σύμφωνα με τον κανονισμό του θεάτρου, προσλαμβάνονται στο Εθνικό Θέατρο. Ως μέλη της θεάτρου. Υπήρχε και τότε και της εποχής σας αυτό? Βέβαια, από πάντοτε, από τότε που ιδρύθηκε ο οργανισμός. Αυτό είναι σημαντικό, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια, γιατί όλοι οι αριστούχοι, βέβαια, αν ήταν και άξιοι βέβαια να σταθούν, πολλοί αριστούχοι που ήταν αριστούχοι και δεν μπορούσαν να σταθούν. Και όχι τι μου είπες πριν. Νομίζετε ότι θα πρέπει να ανανεώνεται το Εθνικό Θέατρο? Δηλαδή έχουμε το φαινόμενο του κοινοτή που είναι χρόνια πάρα πολλά στο εθνικό. Μήπως θα έπρεπε να είχε δοκιμάσει τις δυνάμεις του και στο ελεύθερο θέατρο, να ξαναρχόταν στο εθνικό βέβαια, να ξανάβγαινε έξω? Μήπως δημιουργείται μια δημοσιοπαιδευτική νοοτροπία με το να μείνει κανείς πάρα πολλά χρόνια στο Εθνικό Θέατρο? Δεν νομίζω. Όταν φτάσει στο σημείο του μηνωτή, στο επίπεδο του μηνωτή, δεν μπορεί να γίνει πάλι δίσκος, την νοοτροπία που υπάρχει δίσκος να αποκτήσει. Αυτός πάντως είχαν κάνει πίεση. Λίγα χρόνια βέβαια. Με την Παξινή και με τον Μηνωτή είχαν κάνει πίεση. Στις περιόδους ο Ποπάς, με την Ναρών και άλλα μεγάλα. Και νομίζω ότι το θέατρο, το κάθε τι δεν πρέπει να απογυμνώνεται από τα στελέχη. Από τα στελέχη του, τα ικανά τα στελέχη. Ας πούμε, ο Βεάκης μπορούσε κανείς να βαρεθεί την τέχνη του. Έβγαινε στη σκηνή και γέμιζε ολόκληρη ένα βασιλιάδι που δεν νομίζω ότι δεν ξέρω, δεν έχω παρακολουθήσει βασιλιάδια στην Ευρώπη, αλλά ήταν τόσο δυνατός, τόσο εκφραστικός, τόσο τραγικός, που δεν νομίζω πως εύκολα μπορούσε να προδώσει ένας άλλος. Λοιπόν, θα πήγε ο Βεάκης, να πήγε το παιδί της δραματικής σχολής, να είναι και ο Βεάκης, ο οποίος θα διδάσκανε μεταξύ και ο μικρός ηθοποιός, ο νέος ηθοποιός, θα διδάσκεται. Θα διδάσκεται από το Βεάκη και από το Μηνωτή και από όλους αυτούς. Και εδώ συνύπαρξη. Και βέβαια. Το καινούριο με το παλιό. Βέβαια. Και το καινούριο, αν αβεβαιώσει το καινούριο με το παλιό, θα υπάρχει συνοχή. Να πάμε τώρα στη Παπαδάκη, νομίζω ότι είμαστε ελεύθεροι να πάμε στη Παπαδάκη. Δημήτριος Φελίτσης, θα κάνει τα αγκίστρια. Ποιος είναι ο διευθυντής σκηνής? Δημήτριος Φελίτσης. Κυρία Κούμπη, Ναι, παιδί μου. λίγο να γράφουμε σας είναι εύκολο? Εύκολο είναι. Έχω απ' όλα να δώσω στα παιδιά.
Ναι, επειδή που βριάζεται να μην σας πω. Μη βάλτε παράκι όμως. Όχι, ζήσα στην Αφάνεια. Ήμουνα ο καλοκαιράκης που ας πούμε δεν αγαπούσα πολύ τη δημοσιόταση. Δεν αγαπούσα την διάβαση και πάλι με τα Ποιες ξέρω ελληνικά, ρουμανικά. Λοιπόν, κυρία Φετίτση, μετά το διάλειμμα νομίζω ότι θα μας διακόψει κανείς για να μιλήσουμε για την ξέχαστη Παπαδάκη. Έτσι. Ίσως εγώ πρέπει να ήμουν ένας παλής αυτός ο οποίος διέκοπτε. Όχι, αλλά κάποτε πρέπει να μιλήσουμε για την Παπαδάκη. Λοιπόν, επειδή είναι ένα πρόσωπο, όπως είπαμε και πριν, και θετικό και τραγικό, και επειδή και η νέα γενιά δεν την γνώρισε όπως θα έπρεπε να γνωρίσει, τη μεγαλύτερη ίσως Ελληνίδα ηθοποιό, νομίζω δεν υπερβάλλω, έτσι δεν είναι. Ή τουλάχιστον την ηθοποιό. Πάρα πολύ μεγάλη τώρα για να είναι η μεγαλύτερη. Ή τουλάχιστον εκείνη η οποία έδειχνε ότι θα γίνει η μεγαλύτερη. Έτσι. Πάρα πολύ μεγάλη. Άλλωστε πέθανε και πολύ νέα. Πολύ νέα. Λοιπόν, θα θέλαμε να μας πείτε λίγα πράγματα για την Παπαδάκη και για το φόντο και την εποχή που έζησε. Ναι, η Παπαδάκη ήταν από τα πρώτα στελέχη του 1932 που άνοιξε το Εθνικό Θέατρο. Στην αρχή δεν ήταν μόνιμη, ότι δεν ήταν μόνιμη στο θέατρο. Εκείνη ήταν έκτακτη στην αρχή, έκτακτη ηθοποιός. Και μετά, όταν είδαν το ταλέντο της, την επιτυχία της, γιατί από τα πρώτα της βήματα φάνηκε το βιώνες της καλλιτεχνικής της Στέβας, έγινε μόνιμος και έμεινε εγώ στο τέλος της ζωής της. Είχε και η Παξιμού ήταν πάρα πολύ μεγάλη ηθοποιός, αλλά οι δυο τους δεν είχαν πάρα πολύ φιλικές σχέσεις, τώρα δεν ξέρω να το πω. Δεν είναι περίεργο. Συνήθως συμβαίνει. Ναι, υπάρχουν Για μεγάλα ταλέντα, σπάνιες συμπαθιούνται. Υπάρχουν. Η Παπαδάκη, όπως σας είπα, ήταν φίνος άνθρωπος, πάρα πολύ φίνος άνθρωπος. Είχε κάτι κινήσεις, τραγουδούσε πολύ ωραία. Ήταν μορφωμένη και μουσικά. Και κατήχε τα κείμενα όλα από το πρωτότυπο, γιατί ήξερε πολλές ξένες γλώσσες. Ιταλικά, γερμανικά ήξερε, δεν ξέρω τι άλλο ήξερε, αλλά ξέρω ότι ξένες γλώσσες ήξερε, γιατί μελετούσε συνέχεια. Εγώ τη γνώρισα από τις πρώτες που γνώρισα στο Εθνικό Θέατρο, ήταν η Παπαδάκη, ήταν όλοι αυτοί, μόλις μπήκα στο θέατρο με συμπαθήσανε και θέλανε, ας πούμε, να κάνουν την τροφιά μαζί μου. Όταν ήρθαν τα δύσκολα χρόνια της κατοχής, στην Παπαδάκη πια σταμάτησαν να λένε καλημέρα για το σύνδεσμο, τον υποτιθέμενο σύνδεσμο που είχε με τον απόνομα. Τώρα δεν ξέρω. Και ο άλλος πια ανοίξει την ιστορία, δεν είναι κακό. Και όπως είχε λάβει πολλοί κόσμος μέρος στην αντίσταση, είχαν λάβει και οι μας. Και ηθοποιοί και σκηνοθέτες κλπ. Και όταν τους φυλάκιζαν, όταν τους συνελάμβαναν, έρχονταν στην Ελένη την Παπαδάκη και παρακαλούσαν να τον φροντίσει. Και όντως φρόντιζε και στον φυλάκιζε. Μετά δεν τους λέγανε καλημέρα. Έμπαινε στο θέατρο και δεν χώρουσε πια. Στο θέατρο. Δεν τους λέγανε καλημέρα ούτε αυτοί οι οποίοι βοηθήθηκαν από αυτήν, δηλαδή αυτοί οι οποίοι αποφυλακίστηκαν χάρη σε αυτήν. Τώρα λεπτομέρειες δεν ξέρω να σου πω εάν όντως αυτοί όλοι. Αλλά γενικά ερχόταν πάνω και μου έλεγε ότι δεν της είπανε καλημέρα. Δεν της είπα καλημέρα. Λοιπόν, μου έλεγε ότι να με κατηγορούνε ότι έχω σύνδεσμο με τον τάδε και ότι μου κάνει πλούσια δώρα κλπ.
μου λένε ότι μου πήρε αυτό το κολλιέ από Πέρδες. Αυτό το κολλιέ από Πέρδες το έχω από το 39, ξέρω εγώ πότε μου είπε, δεν θυμάμαι, που είχαν κάνει μια περιοδία στο 37-38, δεν ξέρω την ημερομηνία, είχαν κάνει μια περιοδία στην Πάτρα. Και καθώς ήταν σε ένα διάδρομο, της είχε σπάσει το κολλιέ και είχαν χεθεί οι Πέρδες κάτω. Και βοηθήσαν ο τάδε να τους μαζέψει. Λοιπόν, πώς μου λένε ότι εγώ το κολλιέ αυτό το έχω από το τάδε. Και μου λέγε διάφορα πράγματα. Όταν αργούσα να πει, ανησυχούσα. Με έπαιρνα τηλέφωνο και να μην επαναλάβω τι μου είπε. Όπως έχω ένα κείμενο στο σιτάρι μου, έτσι σε θεωρώ και εσένα και όποτε νιώθω την ανάγκη να μιλήσω, έρχομαι. Και όταν δολοφονήθηκε η κυρία Φελίτση? Πριν δολοφονηθεί, επαναλαμβάνω όμως. Άλλη μια φορά, είναι πολύ ενδιαφέρον το κεφάλι του Βοδέ. Ναι, πριν δολοφονηθεί την Φελίτση, μας είχαν, από την ούρα μας είχαν στείλει κάτι παπούτσια. Και είχα εγώ την επιμέλεια, ας πούμε, να έρθουν να δηλώσουν σε μένα. Ήρθαν όλοι οι ηθοποιοί, οι τεχνικοί κλπ. Και όταν ήρθε ο Παπαδάκης, θέλαν την ημερομηνία γεννήσεώς μας, δεν ξέρω, κατά κάποιο τρόπο, για ποιο λόγο, δεν ξέρω. Και όταν τη ρώτησα, αλλά λέτε τώρα πόσο χρόνο έζησε, μου λέει τα χρόνια του Χριστού. Τόσα ναι. Ναι. Αυτή είχε, όχι δεν το λέω γι' αυτό, ότι ήταν τόσο νέα. Ήταν ότι μέσα της ζούσε ένα φάσμα του θανάτου. Ότι κάπως διαισθανότανε ότι θα φύγει νέα από τη ζωή. Γι' αυτό το λέω. Και όταν έφυγε, πώς αισθανθήκατε, σαν φίλοι, σαν Ήταν κάτι? πολύ μεγάλο χτύπημα, πάρα πολύ στεναχωρή. Δεν πήγα στη δουλειά της. Τη βρήκανε μετά μαζί με άλλα αυτόματα σε ένα πηγάδι της Σούρες, ξέρω εγώ τι πράγμα ήταν αυτό. Άλλες γυναίκες και δεν την είχαν σκοτώσει το 35 ημερών πριν την βρουν και δεν αναγνωριζόταν, αλλά οι δικοί της αναγνώρισαν, όπως ξέρω από τους δικούς της, γιατί βέβαια αυτά δεν τα γράφουν και αυτά, από μια ζαχτιέρα. Πήγε το θέατρο. Πήγε το θέατρο στην κυρία. Πήγανε το πήγε. Πήγαν, δεν ξέρω. Εγώ πάντα δεν μπόρεσα. Και μια που είπαμε για το χαμό της Παπαδάκη, θέλω να σας ρωτήσω. Εσείς που γνωρίζετε τόσες μεγάλες φυσιογνωμίες στο Εθνικό Θέατρο και πάντα δεν ξεχωρίζουν τις φυσιογνωμίες σε οποιοδήποτε χώρο, είτε στο μουσικό, είτε στο συγγραφικό, είτε στην υποκριτική. Αυτές οι φυσιογνωμίες κάποια στιγμή φύγαν από τη ζωή, βέβαια. Άλλος νέος, άλλος γέρος, άλλος μεγάλος, άλλος μικρός. Πώς αισθάνεσαι κάθε φορά έτσι? Αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Νομίζω ότι ο κόσμος απογειώνεται από αξίες. Μικραίνει μάλλον, Από αξίες. Από αξίες. Το πιστεύετε αυτό γενικότερα, ότι σήμερα ο κόσμος μας δεν έχει? Είναι φτωχότερος, πώς να το κάνουμε. Ήταν μια εποχή όπως ας πούμε ο 15ος και ο 16ος στη ζωγραφική αιώνα. Ήταν Ραφαήλου, Μιχαήλ Άγγελος και πώς. Λοιπόν, είναι περίοδοι που εμφανίζονται ορισμένες μεγαλοφυΐες που μετά περνάνε χρόνια για να επαναληφθεί αυτή η περίοδος. Τώρα περνάμε τα χρόνια της ερήμου, δηλαδή. Περνάνε κάπου, δεν είναι μόνο σε εμάς. Όλος ο κόσμος είναι διεθνές φαινόμενο αυτό, δεν είναι παγκόσμιο φαινόμενο, δεν είναι μόνο ότι εμείς. Θεατρικά έργα τώρα δεν υπάρχουν όπως άλλοτε. Σταματήσαν στον Μπέκερ και στον Ίντερ και στον Τένσι Βίλιαμς κλπ. Από εκεί και πέρα υπάρχει παραγωγή, αλλά ας πούμε του ύψους αυτό
δεν ακούγεται. Θα διαφωνούσα στον ορισμό τα χρόνια της ερήμου. Είναι υπερβολικό νομίζω. Ερήμος σημαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτε. Ο λαός της κυρίας Φελίτση σε αυτό, και εγώ δεν το πιστεύω. Εσείς το κυριολεκτείτε, νομίζετε ότι τώρα είναι περίοδος ερήμου? Όχι. Όχι, αλλά ας πούμε όπως λέμε ότι είναι κάποιος είναι φτωχός. Δεν λέμε ότι είναι επέτης. Είναι φτωχός. Δεν ζει. Σαν τον ζούσε. Δεν ζει σαν τον ζούσε. Λοιπόν, έτσι οι εποχές είναι πλουσιότερες, είναι φτωχότερες, είναι... Αλλά πάντοτε οι τέχνες συνεχίζονται δια των τελευταίων εκπροσώπων τους, έτσι δεν είναι? Ναι. Και αυτό βέβαια ξεχωρίζουν και ορισμένοι. Ελπίδα υπάρχει πάντα, έτσι δεν είναι, κυρία Φελίτση? Ορίστε. Ελπίδα υπάρχει πάντα, έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Κοίταξε να δεις, Γιάσον, επειδή είσαι μουσικός, εγώ την καινούργια μουσική δεν την καταλαβαίνω. Αλλά ο Ζαν Μισελ Ζαρ μου αρέσει πάρα πολύ. Επειδή είναι λυρικότερος, έχει αρμονία. Ναι. Βέβαια, ανήκει σε άλλο χώρο, δεν ανήκει στον χώρο της λεγόμενης σοβαρής μουσικής, ο Ζαν Μισελ Ζαρ. Ναι, μα εγώ θέλω να σου πω για τα ροκ και για τα τέτοια, τη σύγχρονη μουσική. Ναι. Τη σύγχρονη μουσική, τα pop και τα αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Δεν ακούνε πολύ γραφικό, δεν ακούνε γραφικά. Όλα αυτά πάνω στα pop και τα rock ανήκουν στην λεγόμενη μουσική της διασκέδασης ή αλλιώς ελαφρά μουσική. Ναι, πάντως και στα κλασικά, ας πούμε, ο Ξενάκης. Ο Ξενάκης δεν τον καταλαβαίνω. Οπωσδήποτε γράφει σε μια νέα μουσική γλώσσα που απαιτεί να εξοικειωθεί κανείς μαζί της, αλλιώς θα φαίνεται κάπως ακατανόητη. Δεν ξέρω, δεν είμαι κατευθυνμένη μουσικά, αλλά δεν με τραβάει, δεν με έλκει αυτή, δεν με ελκύει αυτό το είδος της μουσικής. Πάντως, ειδικά ο Ξενάκης είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο, όχι μόνο για την ελληνική, αλλά και για την παγκόσμια μουσική εξέλιξη. Ναι, είναι αναγνωρισμένος διεθνώς. Και ο Χρήστου θα έφτανε πολύ και κάνει το Προμηθέο, νομίζω. Σκοτώθηκε νέος. Σκοτώθηκε νέος. Κυρία Φελίτση, εσείς τώρα με 30 χρόνια δουλειά στο τεχνικό και με 50 χρόνια πείρας, σαν άνθρωπος που εργάστηκε τόσα χρόνια σε αυτό το μεγάλο οργανισμό, εάν γινόσασταν κάποια στιγμή, αν σας διορίζαν ή αν οτιδήποτε άλλο, Τερζάκη στη θέση του Τερζάκη, Χουρμούζιο στη θέση του Χουρμούζιου. Αν δηλαδή σας δίναν εν λευκό τη διοικητική ευθύνη και την καλλιτεχνική του Εθνικού Θεάτρου. Είχατε κάτι να αλλάξετε στο θέατρο? Είχατε κάποιες ιδέες να προσφέρετε? Αναλόγως με το υλικό που θα είχα, θα μπορούσα. Βέβαια ότι δεν τολμώ να διανοηθώ να έφτανα στο επίπεδο του Τερζάκη και του Χουρμούζιου. Αυτοί ήταν φυσιογνωμείς που δεν επαναλαμβάνονται αυτό. Ο Τερζάκης, στοχαστής, διανοούμενος, ποιητής, δοκιμιογράφος, θεατρικός δραματουργός, θεατρικός συγγραφέας και τι. Ο Χουρμούζιος, τιτάνας γίγαντας της ελληνικής δημοσιογραφίας. Πώς να τις φτάσει κανείς πάνω από τέτοια πνεύματα. Θέλω να πω, βλέπατε κακό κείμενα στο Εθνικό Θέατρο από μέσα πλέον, σαν ανώτερη υπάλληλος του θέατρου, τα οποία θέλατε να βελτιώσετε κάθε την παραμονή σας εκεί? Βέβαια, ορισμένες φορές, ορισμένες ενέργειες διοικητικές, ας πούμε. Κάποιος δεν φέρθηκε καλά στη Βαξινό και στο Μινωτή. Αυτό ήταν κάτι που μας στενοχώρησε όλους. Εγώ ας πούμε δεν το έκανα βέβαια αν είχα θα πρόσεχα. Πολλές φορές, ας πούμε, η συμπεριφορά δεν ήταν ανάλογη με τους ανθρώπους που έπρεπε. Άλλους, Στο Ροντήρι, ας πούμε, ο Ροντήρης, άλλο γεροτέρας. του φέρθηκαν καλά? Του φέρθηκαν καλά. Πάρα πολύ. Μάλιστα, Πάρα πολύ.
Ίσως Ο είναι... Ονείρης ήταν επί της εποχής του πολίτη και ανέβαλε μετά αμέσως. Πολύ μεγάλος σκηνοθέτης, πάρα πολύ μεγάλος. Γιατί δεν γνώρισα τον πολίτη, είναι πάρα πολύ μεγάλος, όπως διάβασα και όπως άκουσα και όπως τον έζησα από τα στόματα των ηθοποιών τον ίδιο, πάρα πολύ μεγάλος. Δεν τον μπορώ, αλλά δεν έχω τόσο θυμό. Τα δέχομαι βέβαια και το σέβομαι όλα αυτά που ακούω, αλλά ο Ονείρης ήταν πάρα πολύ μεγάλος σκηνοθέτης. Η ανέλεια, τους χαρακτήρες, κατόρθωνε, ας πούμε, δεν ήταν μόνο καλός ως σκηνοθέτης, αλλά ήταν και καλός δάσκαλος. Έπαιρνε έναν άνθρωπο, παρενάμβανε έναν άνθρωπο, έναν ηθοποιό, ο οποίος ψεύδιζε, ας πούμε, να πει τι θα γύρευε στο θέατρο. Είχε ένα ταλέντο, μόνο η άρθρωσή του δεν ήταν αυτή που έπρεπε. Και κατόρθωνε να το ελάττωμα αυτό να το αφαιρέσει. Είχε κάποιον αντίπαλο ιδεολογικό της, κάποιον σκηνοθέτη ο οποίος εστερνίζονταν κάποιες άλλες απόψεις. Οι περισσότεροι, ας πούμε, δεν τον συμπαθούσαν όλοι. Δεν το συμπαθούσαν όλοι. Αλλά και ότι τον παραδέχονταν κατά βάθος, τον παραδέχονταν. Μια που μιλήσαμε για το Ροντήρι, γνωρίσατε κι άλλο ένα ιεροτέρας, έτσι, το οποίο μάλιστα έφυγε από κοντά μας και πρόσφατα, τον Κάρολο Κούν. Έτσι δεν είναι? Τον γνώρισα πολύ λίγο. Ήρθε στο θέατρο και ανέβηκε. Ο Κάρολος Κούν ήταν ο άνθρωπος ο οποίος ετόλμησε να αλλάξει την οτροπία της σωστότερη τρόπου της σκηνοθεσίας και να φέρει στην Ελλάδα τους καινούριους συγγραφείς της εποχής. Williams, Faulkner, Pinter, όλους αυτούς τους εδίδαξε αυτός, ενώ δεν είχε τολμήσει κανένας άλλος. Για να είναι τόσο μεγάλος, ακριβώς ήταν. Και μια που μιλήσαμε για το σύγχρονο θέατρο, το ελληνικό έργο, τι θέση είχε στο ελληνικό θέατρο? Το ελληνικό έργο ήμουνα μέσα στα πράγματα στην Καλλιτεχνική Επιτροπή, κρατούσα τα πρακτικά επί χρόνια και έβλεπες ότι όλοι θέλανε να προωθήσουν το ελληνικό έργο. Δεν μπορούσε, δεν έφερε. Δεν έφτανε στο σημείο, ας πούμε, το να μπορεί να ανέβει στη σκηνή, να δει το φως της σκηνής. Λίγα έργα ανέβη. Ας πούμε, ανεβάζαμε περισσότερο σε ένα έργο και λιγότερα ελληνικά. Όταν λέτε ότι όλοι ήθελαν να βοηθήσουν το ελληνικό έργο, ποιοι όλοι? Όλη τη διοίκηση και η Καλλιτεχνική Επιτροπή, η Κανονική Καλλιτεχνική Επιτροπή, το Εθνικό Θέατρο. Αυτοί απαρτιζόταν, ας πούμε, μια εποχή από το Κορμούζι, από το Ροδά, είναι δημοσιογράφοι, το Ροδά είναι μεγάλο δημοσιογράφος και αυτός. Και πού σκόνταυτε πού σκόνταυτε αυτή η διάθεση να βοηθήσουν το... Σκόνταυτε ότι το έργο τους δεν εκπληρούσε τις προϋποθέσεις για να ανέβει στο εθνικό θέατρο, για να ανέβει σε έναν άλλο μικρότερο θέατρο. Ναι. Ας πούμε, Ψαθά δεν ανέβασε τότε. Τον ανέβασε μετά, βέβαια. Έτσι δεν είναι? Μετά της εποχής μου. Όχι, εννοώ μετά το 70. Ναι. Και μετά, βέβαια, ορισμένα έργα από αυτά έπαιχτηκαν έξω και ήταν επιτυχία. Αλλά στο εθνικό, ας πούμε, ήταν πάρα πολύ αυστηρή η κρίση τους. Μια που είπατε για τον Άρχη Θέιλο, Ναι. που βάλει τη Θέιλο είναι γυναίκα, έτσι, δεν είναι η Ελένη Ουράνη. Η Ελένη Ουράνη, σύζυγος του Κώστα Κώστα Ουράνη. Λοιπόν, Είχαμε σχηματίσει η ομάδα των 12 με τον Βενέζη, με τον Αγνατσιάδη, με τον Τερζάκη, Ξεφλούδα. Λοιπόν, δεν θυμάμαι ποιος μεγάλος
ηθοποιός είχε πει ότι ποτέ δεν φανταζόμουν ότι ο Άλκης Τρίλος, όπως έγραφε, η γραφή της ήταν πολύ αυστηρή, πολύ ψυχρή, έτσι δεν είναι. Ότι ήταν γυναίκα. Ότι μπορούσε κάτω από αυτό το γρατό να είναι γυναίκα. Ήταν αδρή Ναι. και στην εμφάνισή της και στο γραπτό της. Λοιπόν, ήθελα να σας ρωτήσω, ποια είναι η γνώμη σας για τους κριτικούς, τους θεατρικούς? Να μην ξεκινήσουμε βέβαια από μία κορυφή ορισμένους τύπους, να πούμε για όλους τους κριτικούς. Χρειάζονται κριτική στο θέατρο? Είναι εμπαθείς πολλές φορές? Όχι, χρειάζονται, αλλά να έχουν τέτοια παιδεία ώστε να μπορούν να βοηθάνε, να ξέρουν να υποδείξουν την ανεπάρκεια σε ορισμένα σημεία, την ανεπάρκεια του ηθοποιού. Όταν δεν μπορεί ο ηθοποιός να ερμηνεύσει ένα ρόλο, να του πει ότι σε αυτό το σημείο δεν ήσουν έτσι, αλλά έπρεπε να είσαι έτσι. Όταν μπορεί και το κατορθώσει αυτό το πράγμα, γιατί κριτικός να πάρεις τώρα, γράφεις δεν μου άρεσες κύριε Τάδε και δεν μου άρεσες κύριε Τάδε και κυρία Τάδε, αυτό δεν λέγεται κριτική. Είναι η εύκολη. Δεν λέγεται καν κριτική. Πρέπει και ο κριτικός Μάλιστα γνώμη εμπαθής. να είναι μορφωμένος θεατρικά, αναλόγως ας πούμε, τι θα κρίνει, τη ζωγραφική, τη μουσική, αναλόγως. Γνωρίζετε κριτικούς στο θέατρο? Πάρα πολλούς. Στις πρεμιέρες, Ναι, για τις πρεμιέρες δεν γνωρίζω. στις πρεμιέρες πάντοτε με καλούσαν. Και ήμουνα μεταξύ του Κούρα και του Γαρικα. Και του Βελιάδου. Του Κούρας. Και αυτή είναι φυσιογνωμίες μεγάλες και μεταφραστής από τα γερμανικά. Ο Κούρας. Τι να πω, το θυμηθώ. Και να το θυμηθείτε βέβαια. Έζησα μαζί τους πάρα πολύ ωραία εποχή. Δεν ξέρω αν έχεις ερώτηση. Γεια σας. Όχι, δεν έχω κάτι άλλο ξεχωριστό να Λοιπόν, ρωτήσω. απλά θα θέλαμε να μας επαναλάβετε αυτό που μας είπατε και προχθές σε μια ερώτηση που σας κάναμε. Αν είστε αισιόδοξοι για το μέλλον. Θέλαμε να το ακούσουμε και πάλι. Και βέβαια είμαι αισιόδοξη για το μέλλον. Και βέβαια είμαι αισιόδοξη γιατί η ζωή δεν σταματάει. Η ζωή βέβαια δεν, καμιά φορά επαναλαμβάνεται, καμιά φορά όχι. Αλλά οπωσδήποτε και ο κάθε άνθρωπος, άμα του στηρίξει την ελπίδα, πώς θα λύσει. Δεν μπορεί να λύσει χωρίς ελπίδα ένας άνθρωπος. Και έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε και για την κίνηση, την καλλιτεχνική, την πνευματική και ό,τι έργο έχει να αποδώσει ο καθένας. Ευχαριστούμε πολύ.